Η μπανάνα είναι πραγματικά ανεκτήμητη όταν πρόκειται για κάθε είδους φλεγμονή. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο αποδεικνύεται εξαιρετικά χρήσιμη σε περιπτώσεις όπως ο τυφοειδής πυρετός, η γαστρίτιδα, η περιτονίτιδα, ενώ για ένα διάστημα μπορεί να αποτελέσει ακόμα και τη μοναδική επιτρεπόμενη τροφή του ασθενούς. Όχι μόνο καταπραίνει τη φλεγμονή στο έντερο, αλλά σύμφωνα με τους ειδικούς, επειδή αποτελείται κατά 95% από θρεπτικά συστατικά, δεν αφήνει πίσω της σχεδόν καθόλου κατάλοιπα που θα μπορούσαν να ερεθίσουν τα ευαίσθητα σημεία. Χρειάζεται όμως μεγάλη προσοχή στον τρόπο που θα τη δώσουμε. Η μπανάνα πρέπει να είναι απόλυτα υγιής και ώριμη και φυσικά να έχουμε αφαιρέσει προσεκτικά όλες τις ίνες της. Στη συνέχεια πρέπει να τη λιώσουμε και να τη χτυπήσουμε καλά μέχρι να γίνει σαν κρέμα. Σε σοβαρές περιπτώσεις είναι καλύτερα να καταναλώνεται σκέτη. Αν όμως ο ασθενής δεν τη θέλει έτσι, λίγος χυμός λεμονιού, καλά ανακατεμένος μέσα, θα την κάνει πολύ πιο ευχάριστη. Μια άλλη επιλογή είναι να τη σερβίρουμε με φρέσκια κρέμα γάλακτος. Αν πάλι δεν έχουμε απολύτως ώριμες μπανάνες, μπορούμε να τις ψήσουμε. Αν και είναι προτιμότερο από το να μην φάμε καθόλου φρούτο, το μαγειρεμένο δεν έχει ποτέ την ίδια αξία με το φρέσκο. Αρκεί, όπως είπαμε, το φρέσκο να είναι ώριμο. Οι μπανάνες πρέπει να ψήνονται με τη φλούδα τους και οι ίνες να αφαιρούνται προσεκτικά πριν τις φάμε. Χρειάζονται περίπου 20 λεπτά με μισή ώρα σιγανό ψήσιμο. Επίσης, οι μπανάνες αποτελούν εξαιρετική τροφή για όσους έχουν ανεμία λόγω του σιδήρου που περιέχουν. Ένας πολύ γευστικός τρόπος για να τις απολαύσετε είναι μαζί με φρέσκο χυμό πορτοκαλιού. Τέλος, μια κάπως παραδοσιακή παλιά συνταγή για στραμπουλίγματα ή μελανιές που τείνουν να πριστούν είναι να βάλετε πάνω τους σαν κατάπλασμα μια φλούδα μπανάνας. Για τις μπανάνες υπάρχουν και άλλα βίντεο στο κανάλι μας. Πάρτε μια γεύση και αν σας ενδιαφέρουν θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους κάτω από το βίντεο στην περιγραφή.